καλοκαιράκι, ηλιοβασιλέματα, βραδινή δροσιά και ναι, αυτός ο ήχος. Αυτό το ψηλό, εκνευριστικό βουητό λίγο πριν το τσίμπημα. Είναι, θα λέγαμε, το soundtrack του καλοκαιριού. Αλλά ας δούμε τι κρύβεται από πίσω. Εντάξει, είναι ένας ήχος που όλοι ξέρουμε καλά. Και συνήθως το επόμενο που νιώθουμε είναι αυτή η φαγούρα που μπορεί να μας τρελάνει για μέρες. Είναι σχεδόν δεδομένο μια κλασική καλοκαιρινή εμπειρία. Εδώ είναι που τα πράγματα σοβαρεύουν. Και η απάντηση είναι ναι, σίγουρα. Γιατί αυτό το φαινομενικά αθώο τσίμπημα τις περισσότερες φορές δεν είναι τίποτα, αλλά μερικές φορές μπορεί να είναι η αρχή για κάτι πολύ πιο σοβαρό. Λοιπόν, ας μπούμε στο πρώτο κεφάλαιο της ανάλυσης μας, την αόρατη απειλή. Γιατί, εδώ στην Ελλάδα, τα κουνούπια δεν είναι απλώς μια ενόχληση, μπορούν να είναι και φορείς ασθενειών. Σύμφωνα με τον Εθνικό Οργανισμό Δημόσιας Υγείας, οι δύο βασικές πηγές ανησυχίας είναι η λίμωξη από τον ιό του Δυτικού Νείλου και πολύ πιο σπάνια βέβαια η ελονοσία. Αυτό και μόνο θα έπρεπε να μας κάνει να παίρνουμε την προστασία μας πολύ στα σοβαρά. Για να μπορέσουμε να προστατευτούμε όμως, πρέπει πρώτα να ξέρουμε με ποιον έχουμε να κάνουμε. Ξέρετε, δεν είναι όλα τα κουνούπια το ίδιο. Πάμε λοιπόν να γνωρίσουμε τους βασικούς πρωταγωνιστές της υπόθεσης. Τώρα εδώ είναι που τα πράγματα έχουν ενδιαφέρον. Δείτε τις διαφορές. Τα Culex και τα Ανοφέλης είναι τα νυχτόβια της παρέας. Χτυπάνε από το σούρουπο μέχρι τα ξημερώματα. Αλλά το Αείδης, το γνωστό μας κουνούπι Τίγρης, δουλεύει την πρωινή βάρδια. Μας τσιμπάει μέρα μεσημέρι. Και το καθένα βέβαια έχει και τις προτιμήσεις του για το πού θα γεννήσει τα αυγά του. Ας μείνουμε λίγο στο κουνούπι Τίγρης. Είναι αυτό με τις χαρακτηριστικές ασπρόμαυρες ρίγες, το αναγνωρίζεις εύκολα. Το πιο σημαντικό που πρέπει να θυμόμαστε είναι δραστήριο την ημέρα. Αυτό σημαίνει ότι η προστασία δεν είναι μόνο για το βραδινό μπάρμπεκιου στη βεράντα. Και αυτό εδώ απεικονίζει τέλεια πώς μεταδίδεται ο ιός του Δυτικού Νείλου. Είναι σαν μια αλυσίδα. Όλα ξεκινούν από τα πουλιά. Ένα κουνούπι, συνήθως το κοινό κουνούπι Culex, τσιμπάει ένα μολυσμένο πουλί. Μετά, στο επόμενο τσίμπημα, μεταφέρει τον ιό σε έναν άνθρωπο. Εμείς είμαστε απλώς ένας τυχαίος κρίκος σε αυτή την αλυσίδα, αλλά και ο πιο ευάλωτος. Ενώ οι περισσότεροι που θα τσιμπηθούν δεν θα αρρωστήσουν καν σοβαρά, υπάρχουν κάποιες ομάδες που είναι πιο ευάλωτες. Μιλάμε για τους ηλικιωμένους, για άτομα με αδύναμο ανοσοποιητικό και για όσους έχουν ήδη κάποιο πρόβλημα υγείας, όπως διαβήτη ή καρδιοπάθειες. Για αυτούς, ο κίνδυνος είναι μεγαλύτερος. Με την ελονοσία, ο κύκλος είναι λίγο διαφορετικός. Εδώ, ο άνθρωπος είναι στο κέντρο. Ένα κουνούπι ανοφελές τσιμπάει έναν άνθρωπο που νοσεί και μετά μεταφέρει το παράσιτο στον επόμενο άνθρωπο που θα τσιμπήσει. Είναι μια μετάδοση από άνθρωπο σε άνθρωπο, με το κουνούπι να παίζει το ρόλο του μεταφορέα. Αφού καταλάβαμε την απειλή, ήρθε η ώρα να δούμε πώς θα αμυνθούμε. Και η πρώτη γραμμή άμυνας, όπως πάντα, ξεκινάει από εμάς τους ίδιους. Λοιπόν, το θέμα είναι να θυμόμαστε 3 απλά αλλά πολύ βασικά βήματα. Πρώτον, καλύπτουμε το σώμα μας με τα σωστά ρούχα. Δεύτερον, βάζουμε αντικουνουπικό εκεί που το δέρμα είναι εκτεθειμένο. Και τρίτον, φροντίζουμε για έναν ασφαλή ύπνο, ειδικά για τα παιδιά και τους πιο ευάλωτους στην οικογένεια. Όταν πάμε να αγοράσουμε ένα αντικουνουπικό, δεν κοιτάμε απλώς τη μάρκα. Γυρνάμε τη συσκευασία από την πίσω πλευρά και ψάχνουμε για ένα από αυτά τα συστατικά. Αυτές είναι οι ουσίες που έχουν αποδεδειγμένη αποτελεσματικότητα και είναι εγκεκριμένες για χρήση. Το να χρησιμοποιούμε σωστά το προϊόν είναι εξίσου σημαντικό με το ίδιο το προϊόν. Πάντα βάζουμε το αντικουνουπικό αφού έχουμε βάλει αντιλιακό, ποτέ πάνω σε πληγές ή ερεθισμένο δέρμα. Και ένας χρυσός κανόνας για τους γονείς. Ποτέ μην βάζετε αντικουνουπικό στις παλάμες των παιδιών, γιατί ξέρουμε όλοι πού θα καταλήξουν μετά αυτά τα χέρια, στα μάτια ή στο στόμα. Μπορεί η κουνουπιέρα να φαίνεται λίγο παλιωμοδίτικη σε κάποιους, αλλά πιστέψτε με, είναι από τα πιο αποτελεσματικά εργαλεία που έχουμε. Ένα απλό, φυσικό τείχος που μας προστατεύει όλη τη νύχτα, η κρίσιμη λεπτομέρεια, πριν κοιμηθούμε, ρίχνουμε μια ματιά, μην έχουμε παγιδεύσει τον εχθρό μέσα μαζί μας. Η προστασία όμως δεν τελειώνει στο δέρμα μας. Το επόμενο βήμα είναι να κάνουμε το ίδιο μας στο σπίτι, την αυλή, το μπαλκόνι μας, ένα αφιλόξενο μέρος για τα κουνούπια. Απλά πράγματα, που όμως κάνουν τεράστια διαφορά. Οι σίτες είναι η πρώτη γραμμή άμυνας. Οι ανεμιστήρες, ειδικά αυτή της οροφής, δυσκολεύουν απίστευα την πτήση των κουνουπιών. Το κλιματιστικό τα κρατάει έξω. Και βέβαια, για έξτρα προστασία, έχουμε τα εγκεκριμένα εντομοκτώνα χορ. Αυτή η φράση από τον Νεοδίτ τα λέει όλα.
Ο εχθρός τις περισσότερες φορές δεν έρχεται από μακριά. Τον εκτρέφουμε άθελά μας ακριβώς δίπλα στην πόρτα μας. Και εδώ είναι η λύση. Είναι μια απλή, εβδομαδιαία επιθεώρηση του χώρου μας. Πάμε και αδειάζουμε οτιδήποτε μπορεί να κρατήσει έστω και λίγο στάσιμο νερό. Από το πιατάκι μιας γλάστρας μέχρι ένα παλιό λάστιχο στην αυλή. Ένα κουνούπι θέλει ελάχιστο νερό για να γεννήσει εκατοντάδες αυγά. Ας μην του το προσφέρουμε. Η ατομική προσπάθεια είναι το α και το ω, αλλά η πραγματική αλλαγή, η ουσιαστική διαφορά, έρχεται όταν αυτή η προσπάθεια γίνεται συλλογική. Όταν η προσοχή μας δεν σταματάει στην αυλή μας, αλλά επεκτείνεται και στους κοινόχρηστους χώρους, τότε είναι που ρίχνουμε πραγματικά τον πληθυσμό των κουνουπιών σε μια ολόκληρη περιοχή. Να είναι καθαρά τα κανάλια, να μην αφήνουμε νερά να λιμνάζουν, ακόμα και η επιλογή των λουλουδιών στα νεκροταφεία παίζει ρόλο. Όλα μετράνε. Αν υπάρχει ένα πράγμα που πρέπει να κρατήσουμε από όλη αυτή τη συζήτηση, είναι αυτό. Δεν περιμένουμε να μας τσιμπήσουν για να δράσουμε. Δρούμε για να μην γίνει ποτέ το τσίμπημα. Η πρόληψη είναι το απόλυτο όπλο μας. Ας το σκεφτούμε για ένα λεπτό. Μπορεί να είναι ένα πιατάκι κάτω από μια γλάστρα που ξεχάσαμε, ένα σκουβά στην αυλή, μια βουλωμένη υδροροή. Αυτή η μία μικρή κίνηση σήμερα δεν προστατεύει μόνο εμάς, προστατεύει ολόκληρη τη γειτονιά.